Χαρώ για τον εκλογικό σου θρίαμβο. Κάποιοι είπαν πως ήσουν κουτσός και χρειαζόσουν τις δικές μου πατερίτσες. Όμως εσύ απέδειξες ήσουν αφηνιασμένο άλογο και όργωσες το ξηρόμενο. Θέλω από τα βάθη της καρδιάς μου να σου ευχηθώ ολόψυχα καλή επιτυχία στο δύσκολο έργο σου. Το ουρανό πως είναι η θάλασσα και καρφώνουν το φάντομ στη θάλασσα. Νόμισε προχθές που μίλαγε πως δήμαρχος, υποψήφιος δήμαρχος, αντίπαλός του ήμουν εγώ, αλλά ήταν ο κύριος Σαμαράς. Κάποιοι δεν φρόντισαν να τον προστατεύσουν. Και είναι αλήθεια πως δεν του έσκαψα εγώ το λάκκο. Κάποιοι φίλοι του. Ο παλιός μου φίλος, ο παλιός μου συνεργάτης που είχε ένα θόνο ακατανόητο για το πρόσωπό μου, μαζί με τους μηχανισμούς του Πασόκ τον κάλεσαν εδώ πέρα και νόμισαν πως αν δεν θα ήμουν δήμαρχος εγώ θα στενοχωριόμουν. Με βλέπετε να είμαι πικραμένος, χαρούμενος και ευτυχισμένος είμαι. Την ώρα εκείνη